Σμύρνη. Το εντιμότατο Κυριόργιο Δημητρίου Σφόρτσι, αγαπητός της ασπαζόμενη. 1789 Μαρτίου 28, Σμύρνη. Με γράφεις να συψουνίσω, λάβει με το σπανόν τα κάτωθεν. Ένα ζευγάρι βόβης, κορδέλια της τιμιότητάς σας. Ένα έτη για να άκουα άλικης. 4 έτη δια τα κορίτσια και επειδή. Μισή οκά πεπέρι. Να τα φορέσετε με υγείαν.